παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο κανάλι μου που θα παίζουμε πάλι duel με τον φίλο μου τον Σταύρο. Σταύρο, πες γεια στα παιδιά. Και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε όπως ξαναείπα duel με τον Σταύρο. Σταύρο, ποιος πιστεύεις ότι θα κερδίσει? Μπρόκι. Παιδιά, βγήκαμε νικητές επειδή το Σταύρος δεν το πήρε, οπότε είναι πολύ W. Σταύρο, πάμε. Όπα, τι περίμενα κι εγώ εκεί ρε. Όπα, Σταύρο, να το συζητήσουμε Σταύρο. Να το συζητήσουμε. Ωρε φίλε. Με ακούς Σταύρο? Σταύρο, με ακούς? 1-2. Ριπ Σταύρος παιδιά. Α, εντάξει, τελικά ακούει. Τι έγινε ρε? Μου κόλλησε φίλε όντως τώρα. Τι είναι αυτό πάλι? Όπα. Σταύρο, να το συζητήσουμε. Έλα ρε Σταύρο, πάμε άλλη μία. Τώρα. Εντάξει, θα σου δώσω τη λαλάκι για index. Και όπως είδατε πρέπει να του δώσω μια λαλάκι grande για index. Άμα σκαμάρει βεβαίως και τον κάνω ban. Αυτό είναι λογικό. Έλα Σταύρο, μπες. Φίλε. Το πιο κακό μου με 1 billion θα πάρεις, οκ? Για index όμως. Έλα, πάρτινα ρε. Ένα καλό φίλο έχω. Πάρτε. Φίλε, με κοψοχόλιασες, man. Με κοψοχόλιασες, μπρο. Με κοψοχόλιασες, ρε φίλε. Σκάμπαρ και τσικάμπιεσαι. Πάρε ένα μεντούσα τώρα, να έχεις. Το μίσαρα κι αυτό. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τι να σας πω άλλο. Like, subscribe και το λέμε στο άλλο.